Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην eBath.gr. Αρκετοί από εσάς μάλλον γνωρίζετε, έχετε ξαναδεί μια τέτοια βρύση. Είναι μια βρύση καταράχτης, η βρύση πιανίσιμο. Η eBath την εμπορεύεται εδώ και πολλά χρόνια, πάνω από 15 χρόνια. Μία από τις βρύσεις με πάρα πολλές πωλήσεις και μία βρύση η οποία αποδεικνύεται ιδιαίτερα ανθεκτική στον χρόνο. Αυτό ακόμη και αν κάποιοι από εσάς ή κάποιες από εσάς μου μιλήσετε για άλατα τα οποία μπορεί να πέσουν πάνω στο γυαλί. Εγώ θα έλεγα ότι με μια τακτική καθαριότητα το γυαλί καθαρίζει, αλλά ακόμη και αν δεν καθαρίζετε τακτικά, το γυαλί μπορείτε κάποια στιγμή να το αλλάξετε. Και τώρα θα σας δείξω πόσο εύκολο είναι να αλλάξετε ένα γυαλί. Το κόστος ενός ανταλλακτικού γυαλιού στην eBath είναι γύρω στα 15 ευρώ. Και θα σας εξηγήσω πόσο εύκολη είναι η αλλαγή. Δεξιά και αριστερά από τη βρύση βέβαια είδατε ένα αρκετά μεγάλο αριθμό από διαφορετικά χρώματα γυαλιού. Πάμε να δούμε πόσο εύκολη είναι η αλλαγή. Δεν χρειαζόμαστε εργαλεία. Πρέπει να ξεβιδώσουμε πρώτα αυτόν εδώ το δακτύλιο. Το αναφερούμε. Πάμε και πιάνουμε το γυαλί, όπως πιάνουμε το τιμόνι του αυτοκινήτου μας, πιέζοντας με τους δύο αντίχειρες τον δακτύλιο, το O-ring που είναι εδώ πάνω από το γυαλί και σφίγγει το γυαλί πάνω στον κορμό της βρύσης. Πιέζουμε και στρίβουμε αριστερά. Ναι, όπως σας στρίβαμε το τιμόνι, μόνο που πιέζουμε. Χρειάζεται λίγη δύναμη, κάποια στιγμή το γυαλί θα στρίψει, θα συμπαρασύρει και το δακτύλιο και το O-ring αυτό και το γυαλί σιγά σιγά βγαίνει. Τόσο απλό είναι. Ξεβιδώνω τον χρωμέ δακτύλιο. Αυτή είναι μια βρύση που μπορείτε να την αγοράσετε από το eBath.gr. Είναι σε προσφορά την περίοδο αυτή σε μια τιμή γύρω στα 75 με 79 ευρώ. Και αν μου πείτε ότι την έχετε βρει αλλού φθηνότερα, παρακαλώ να λάβετε υπόψη σας ότι αυτός εδώ είναι ένας ανοξίδωτος δακτύλιος, 100% ανοξίδωτος, δεν θα σκουριάσει ποτέ. Το ίδιο ισχύει και για αυτό, το ίδιο ισχύει και για όλα τα εξαρτήματα της βρύσης της eBath.gr. Και γι' αυτό καλό θα είναι σε κάποιες περιπτώσεις να ελέγχετε πολύ καλά τι αγοράζετε πριν το αγοράσετε. Εδώ θα προσθέσουμε το γυαλί. Διάλεξα ένα στην τύχη από τα γυαλιά μας. Το έχω βάλει πάνω στη βρύση. Την ίδια διαδικασία ακολουθούμε και με την ψηλή βρύση. Αυτή εδώ είναι η βρύση που τοποθετείται κανονικά πάνω στον νηπτήρα. Ακριβώς την ίδια διαδικασία μπορούμε να ακολουθήσουμε και με την αντίστοιχη βρύση, την ψηλή. Η eBath.gr έχει την πιάνο. Και εκεί θα αφαιρέσουμε με τον ίδιο τρόπο το δακτύλιο. Εδώ μπορώ να του κάνω και μία επιπλέον στροφή. Όπα.